Θα σου πω ένα παραμύθι στο ράδιο Αλιβέρι 1 της νέας εποχής. Ο αργαλιός της Βασιλοπούλας. Λαϊκό παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας βασιλιάς και είχε μια θυγατέρα αναθρεμένη με τον αφρό της ζάχαρης που λέει και ο λόγος. Μία μέρα την είχε πάρει μαζί του στο κυνήγι και εκεί που κυνηγούσε βλέπει ένα άσπρο αγριοπερίστερο να κάθεται σε ένα κλαδί. Ο βασιλιάς το σημάδεψε, μα τότε η Βασιλοπούλα φώναξε «Αχ, μη το χτυπήσεις πατέρα μου, σε παρακαλώ, λυπήσου το δυστυχισμένο, είναι τόσο όμορφο, κάτασπρο, σαν το χιόνι». Και ο βασιλιάς για να την ευχαριστήσει κατέβασε το τουφέκι του και γέλασε. «Δεν κάνεις εσύ για σύντροφος κυνηγού», της είπε. Και σε κάμποση ώρα γύρισαν στο παλάτι τους. Το άλλο πρωί η Βασιλοπούλα μόλις σηκώθηκε πήγε να ανοίξει το παράθυρό της. Βλέπει τότε να κάθεται απ' έξω σε ένα κλαδί τριανταφυλλιάς το άσπρο αγριοπερίστερο. Η Βασιλοπούλα το γνώρισε και του φώναξε «Μπα το περιστεράκι που βρέθηκες εδώ». Το αγριοπερίστερο κούνησε 2-3 φορές τις φτερούγες του και είπε «Καλή σου μέρα, όμορφη χρυσή Βασιλοπούλα. Για το καλό που μου έκανες, τι θέλεις να σου κάνω?» «Αχ, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ, περιστεράκι μου», απάντησε η Βασιλοπούλα. «Δεν θέλω όμως τίποτα. Μόνο να έρχεσαι να εδώ, να σε βλέπω κάπου και να τα λέμε». Και το περιστεράκι ερχόταν κάθε πρωί στο παράθυρο της κοπελιάς και της έλεγε τα ίδια λόγια. Και εκείνη το τάιζε ζάχαρη και το πότιζε ανθόνερο. Ύστερα από λίγο καιρό, ο βασιλιάς πήρε πάλι τη θυγατέρα του στο κυνήγι και εκείνη πήγε μαζί του στο δάσος να κυνηγήσουνε. Αλλά η καημένη δεν ήθελε να βλέπει να σκοτώνονται τα ζώα. Όταν λοιπόν ο πατέρας προσπάθησε να σημαδέψει μια μικρή αλεπού και σήκωσε το τουφέκι του, η Βασιλοπούλα ξαναφώναξε «Όχι πατέρα, όχι, μη τη χτυπάς, λυπήσου τη». Και ο βασιλιάς για να την ευχαριστήσει την άφησε. Μα η αλεπού δεν έφυγε. Παραέστεκε και κοίταζε τη Βασιλοπούλα με τα έξυπνα μικρά ματάκια της, έτσι που αυτή ξεθάρεψε και πήγε κοντά της. Τότε η αλεπού κούνησε την ουρά της όλο χαρά και της είπε με ανθρώπινη φωνή «Σε ευχαριστώ πεντάμορφη χρυσή Βασιλοπούλα και το καλό που μου έκανες έτσι δεν θα περάσει». Και όταν είπε αυτά τα λόγια έτριξε και με 2-3 πηδήματα χάθηκε στα πυκνά δέντρα. «Α, δεν θα σε ξαναπάρω στο κυνήγι», της είπε γελώντας ο πατέρας της. «Δεν θα σε ξαναπάρω γιατί εσύ πιάνεις φιλίες με τα ζώα και με φέρνεις σε πολύ δύσκολη θέση». «Αχ πατέρα μου, δεν θέλω να πεθαίνουν τα ζωάκια», απάντησε αυτή. Πέρασε κάμποσος καιρός και μια μέρα η Βασιλοπούλα πήγε περίπατο με το χρυσό της αμάξι και ύστερα πέρασε από την υφάντρα της για να της παραγγείλει ένα πανί από χρυσές και ασημένιες κλωστές για να το στολίσει με μαργαριτάρια. Λοιπόν, σε αυτή την αυλή με την υφάντρα καθόταν μια γυναίκα με την κόρη της που ήταν και αυτή η υφάντρα ματεμπέλα και αδέξια και σε κάθε σαϊτιά που έριχνε της κοβόταν η κλωστή και το πανί της γινόταν όλο κόμπους. Η μάνα της όμως δεν το παραδεχότανε, παραέλεγε πως η Ροδού της, η Ροδού λέγανε την κόρη, ήταν η καλύτερη υφάντρα σε όλη τη χώρα του βασιλιά και εχθρευότανε πολύ τη Βασιλοπούλα γιατί δεν της είχε παραγγείλει ποτέ ένα πανί και τη ζήλευε κιόλας γιατί ήταν βέβαια Βασιλοπούλα. «Αχ», έλεγε μέσα της, «γιατί να είναι αυτή η Βασιλοπούλα και όχι η Ροδού μου? Αλλά έτσι είναι ο κόσμος, άδικος». Και επικραινότανε και αναστέναζε η μάνα της Ροδούς. Ώσπου μια μέρα ο βασιλιάς βγήκε να σεργενήσει στο παζάρι, να δει αν πήγαιναν όλες οι δουλειές καλά, να δει πως περνάει ο λαός του. Περνούσε λοιπόν από μαγαζί σε μαγαζί και από παράγκα σε παράγκα και ρωτούσε να μάθει μία το ένα και μία το άλλο και άκουγε όλα τα παράπονα και διόρθωνε όλες τις αδικίες γιατί ήταν καλός άρχοντας και ήθελε ο λαός του να ζει ευτυχισμένος. Αυτό το έκανε μια φορά το μήνα και ο κόσμος ήταν πολύ ευχαριστημένος και αγαπούσαν πολύ τον αφέντη τους.
Εκείνη τη μέρα λοιπόν ο βασιλιάς συνάντησε στην αγορά έναν άνθρωπο που έφτιαχνε χρυσάφι. Σκάλιζε το χρυσάφι και έφτιαχνε κοσμήματα. Τον βρήκε λοιπόν ο βασιλιάς και τον ρώτησε αν ήταν έτοιμος να πάει πάλι στο μακρινό ταξίδι για να φέρει χρυσάφι. Και ο Χρυσικός απάντησε: «Ναι, βασιλιά μου, θα πάω». «Στη Χρυσαφένια πολιτεία?» ρώτησε ο βασιλιάς. «Μα εκεί έχω μια πρώτη ξαδέρφη που τη λένε Μαριγό και έχει και μια κόρη μονάκριβη, τη Βιολέτα. Έχουμε να ειδωθούμε από μικρά παιδιά. Αν τη δω τώρα δεν θα τη γνωρίσω. Αν πας, σε παρακαλώ, Χρυσικέ μου, να τις βρεις και να τους πεις πολλά χαιρετίσματα». «Με τα χαράς, βασιλιά μου, με τα χαράς», αποκρίθηκε ο Χρυσικός. Δίπλα όμως ήταν η Μιλού, η μάνα της Ροδούς, και άκουσε τη συνομιλία που είχε ο βασιλιάς με το Χρυσικό. Έκανε πως διάλεγε πεπόνια, όμως είχε το νου της και το αυτί της να ακούσει την κουβέντα. Και όταν άκουσε πως ο βασιλιάς είχε μια ξαδέρφη στη μακρινή πολιτεία που δεν τη γνώριζε, έβαλε ένα πονηρό σχέδιο στο νου της. Δεν χάνει λοιπόν καιρό, αφήνει τα πεπόνια και γυρίζει στο σπίτι της. «Ροδού, Ροδού», φώναξε την κόρη της, «κλείσε την πόρτα και έλα να σου πω». Η κόρη μπήκε μέσα, έκλεισε την πόρτα και πήγε κατευθείαν στη μάνα της. Και αυτή άρχισε να της μιλάει σιγά και να της λέει τι σκέφτηκε το πονηρό μυαλό της. «Σου αρέσει το σχέδιό μου?» τη ρώτησε αφού τελείωσε. «Αν μ' αρέσει», λέει, είπε η Ροδού με μάτια που έλαμπαν. «Ξέρεις τι ωραία θα ζήσουμε στο παλάτι?» Άνοιξαν λοιπόν τις κασέλες τους, πήραν ό,τι λεφτά είχαν, πήγαν στην αγορά και ψώνισαν χρυσαφικά και στολίδια. Ύστερα έκαναν τα πράγματά τους πόγους, ξέστησαν τον αργαλιό και παρήγγειλαν να έρθει ένας αμαξάς στην πόρτα τους να τους πάρει. Σαν ήρθε, οι δύο γυναίκες άρχισαν να φορτώνουν τα πράγματα. «Φεύγετε?» τις ρώτησαν οι γειτόνισσες. «Φεύγουμε, φεύγουμε», απάντησαν αυτές. «Μας έστειλε μήνυμα μία ξαδέρφη μου να πάμε να κάτσουμε εκεί στο χτήμα μαζί τους, για να μας έχει και συντροφιά. Είναι καλύτερα για μας να μην είμαστε δύο γυναίκες μόνες. Πήγαμε λοιπόν να μην την πικράνουμε κι αυτή». Και ανέβηκαν στην άμαξα και έφυγαν. Δεν πήγαν όμως σε καμιά ξαδέρφη, παρά σε ένα απόμερο σπιτάκι κοντά στο δάσος. Έκατσαν λοιπόν εκεί και η μάνα έκατσε και έφτιαξε με φρούτα και με αυγά κρέμες, και από το πρωί μέχρι το βράδυ κάνανε θεραπεία για το πρόσωπο, και σιγά σιγά η μαυρίλα που είχε το δέρμα τους έφυγε από τα μούτρα και από τα χέρια τους και αρχίσανε να πίνουνε ματζούνια και να παχαίνουν και να ασπρίζουν, και όποιος τις έβλεπε δεν μπορούσε να γνωρίσει τη Ροδού και τη Μιλού, τη μάνα της. Σαν πέρασε κάμποσος καιρός, λέει η μάνα, «Καιρός είναι, θυγατέρα μου, να ανοίξεις την κασέλα». «Καλά λες, μάνα», απαντάει η Ροδού, και έβγαλε από την κασέλα μεταξωτά και βελούδινα και έπιασαν και έραψαν από ένα φουστάνι που ήταν όλο κεντίδια, όλο δαντέλες. Όταν τα τιμάσανε και αυτά, τα φόρεσαν και τα στολίδια που είχαν αγοράσει από την πολιτεία, έκλεισαν το σπιτάκι και τράβηξαν για το παλάτι του βασιλιά. Σαν έφτασαν εκεί ήταν μεσημέρι και ο βασιλιάς καθόταν και έτρωγε με τη θυγατέρα του. «Τι θέλετε, αρχόντισσές μου?» ρώτησε ο φρουρός. «Είμαι η ξαδέλφη του βασιλιά, η Μαριγό», απάντησε η Μιλού, «και αυτή είναι η κόρη μου, η Βιολέτα, και ήρθαμε από τη Χρυσαφένια πολιτεία για να τον δούμε. Πήγαινε μας το βασιλιά, σε παρακαλώ, παλικάρι μου». Μόλις άκουσε ο βασιλιάς πως ήρθε η Μαριγό, η ξαδέρφη με τη Βιολέτα, άφησε το βαΐ και έτρεξε στην πόρτα του παλατιού. Όταν τις είδε, τις αγκάλιασε και τις φίλησε, χωρίς να βάλει με κακό ο νους του. Δεν τις αναγνώρισε γιατί τις ήξερε από μικρές. Έτσι λοιπόν τις ανέβασε στο παλάτι, όπου τις περίμενε ολόχαρη βασιλοπούλα. Κάθισαν έπειτα και οι τέσσερις στο τραπέζι και η Μαριγό είπε: «Αχ, ξαδελφέ μου βασιλιά, λίγο έλειψα να μην σε γνωρίσω, λίγο έλειψε να μην ξαναειδωθούμε». «Γιατί, ξαδέρφη μου?» ρώτησε ο βασιλιάς. «Γιατί, ξάδερφε, μας έπιασαν ληστές στο δάσος και μας πήραν το χρυσό μας αμάξι και όλα τα πράγματα που είχαμε μέσα και τα δώρα που σας φέρναμε. Δεν μας άφησαν τίποτα, να μόνο αυτά τα ρούχα που φοράμε». «Δεν πειράζει, ξαδερφούλα», είπε ο βασιλιάς. «Εδώ έχουμε να ντυθεί ολάκερη χώρα, όχι μόνο δύο γυναίκες που είστε. Και να σου πω και ένα πράγμα.
Γιατί να ξαναφύγετε και να είστε μόνες σας? Εδώ θα σας κρατήσω. Εδώ θα κάτσουμε μαζί. Εγώ δεν έχω άλλο συγγενή στον κόσμο. Θα κάτσετε εδώ. Να, θα έχουνε παρέα και τα κορίτσια μας. Η κόρη μου με τη Βιολέτα σου. Καθόμαστε, ξάδελφε, βιάστηκε να αποκριθεί η Φάντρα, και σε ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά. Βλέπεις, αλλιώς είναι να είναι δύο γυναίκες μοναχές και αλλιώς να είμαστε κάτω από την προστασία σου. Έμειναν λοιπόν στο παλάτι και έτρωγαν και ντυνόντουσαν βασιλικά και έβγαιναν με το χρυσό αμάξι και περνούσαν σαν βασίλισσες και σαν βασιλοπούλες. Και το βράδυ που πήγαιναν να κοιμηθούν, κάθονταν και κουβέντιαζαν σιγά σιγά οι δυο τους και νόμιζαν πως έβλεπαν όνειρο, όχι πως ήταν αλήθεια αυτό που ζούσαν. Σαν πέρασε όμως κάμποσος καιρός, συνήθισαν σε αυτή τη ζωή. Ήταν σαν να ήταν γεννημένες σε παλάτι και η μάνα άρχισε πάλι να ζηλεύει τη βασιλοπούλα. Βάλθηκε τότε να συλλογέται τι να κάνει για να τη βγάλει από τη μέση. Να βγάλει από τη μέση τη βασιλοπούλα και να πάρει η δική της θυγατέρα τη θέση της. Λοιπόν, ψηλά σε ένα βουνό στην κορφή ήταν ένας πύργος που δεν είχε ούτε πόρτα ούτε παράθυρα, παρά ένα μικρό παραθυράκι πάνω στην κορφή. Εκεί μέσα καθόταν μια γριά. Κανείς όμως δεν ήξερε αυτό τον πύργο, γιατί το βουνό ήταν όλο πέτρα και ψηλό και την κορφή του τη σκέπαζαν σύννεφα χειμώνα καλοκαίρι. Η Μιλού όμως, η μάνα, το ήξερε τον πύργο, γιατί κάποτε όταν ήταν μικρή είχε πάει στο βουνό να βρει ένα βότανο για τη μάνα της που ήταν άρρωστη και ψάχνοντας ανέβηκε ως την κορφή του. Εκεί λοιπόν στον πύργο είδε μια γριά που καθόταν απ' έξω και έραβε τη σκισμένη ζακέτα της, αλλά δεν έβλεπε καλά και έκανε τις βελονιές μεγάλες. Η Μιλού τότε έκατσε δίπλα της, πήρε το ρούχο και τον μπάλωσε όμορφα και η γριά ευχαριστήθηκε. «Σε ευχαριστώ, κορίτσι μου», της είπε, «και αν καμιά φορά χρειαστείς βοήθεια, έλα σε μένα». Τότε λοιπόν η Μιλού τη θυμήθηκε και άλλο δεν είχε παρά σηκώθηκε πρωί και πήγε να βρει τη γριά στον πύργο. «Άκουσε, κυρά», είπε η Μιλού, «θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Ο βασιλιάς και η βασιλοπούλα έκαναν ένα μεγάλο άδικο σε μένα και την κόρη μου, μη ρωτάς και πώς, και θέλω να το διορθώσω. Σκέφτηκα λοιπόν να σου φέρω τη βασιλοπούλα εδώ και εσύ να την κλείσεις στον πύργο χωρίς να το μάθει κανείς». Της γριάς το πρόσωπο γέμισε χαρά μόλις το άκουσε. Να μου τη φέρεις και μη σε νοιάζει καθόλου, έννοια σου. Ούτε ανθρώπου μάτι δεν θα τη δει, ούτε αυτή θα την ακούσει. Και εγώ έχω έχθρητα με το βασιλιά, γιατί ο πατέρας του με έδιωξε από την πολιτεία που καθόμουνα και αναγκάστηκα να έρθω εδώ στην ερημιά. Βλέπεις? Δεν βλέπω, δεν έχω μάτια, αλλά την κόρη του θα την κρατήσω κλεισμένη εδώ μέσα. Έτσι θα τον κάνω να πικραθεί κι αυτός. Φέρτη μου λοιπόν τη βασιλοπούλα εδώ και μη σε νοιάζει. Η Μιλού έφυγε χαρούμενη και μόλις έφτασε στο παλάτι λέει στη βασιλοπούλα και στην κόρη της τη Ροδού: «Η φιλενάδα μου που πήγα και την είδα τρελάθηκε από τη χαρά της και μας περιμένει αύριο το πρωί να πάμε στο σπίτι της πάνω στο βουνό». «Να πάμε», είπαν τα κορίτσια με ένα στόμα. Την άλλη μέρα λοιπόν ετοιμάστηκαν και ξεκίνησαν πρωί με τα πόδια, γιατί η Μιλού τους είχε πει πως δεν πήγαινε αμάξι στο βουνό. Πέρασαν το δάσος και έφτασαν στο βουνό και άρχισαν να ανεβαίνουν. «Μα πόσο ψηλά κάθεται αυτή η φιλενάδα σου?» ρωτούσε κάθε τόσο η βασιλοπούλα. «Από πού παίρνει νερό?» «Έχει μια πηγή στην κορφή». «Μα πού βρίσκει ψωμί και λάδι και κρασί?» «Έχει χωράφια και αμπέλια και ελιές». «Μην νομίζεις, το βουνό είναι έφορο και έχει τα πάντα η φίλη μου». «Μα δεν φαίνεται πουθενά κανένα σπίτι βρεθεία», επέμενε το κορίτσι. «Δεν φαίνεται γιατί το σκέπασαν τα σύννεφα, σαν να ανεβούμε θα το δεις». «Αχ, κουράστηκα, θίτσα μου, δεν έχω δύναμη να ανέβω άλλο πάνω, δεν γυρίζουμε». «Όχι, δεν γυρίζουμε, ανεψούλα μου, και σε λίγο θα φτάσουμε», επέμενε η θεία. Τέλος, ανέβηκαν και είδαν τον πύργο και τη γριά που καθόταν στο κατόφλι. Μόλις τις είδε αυτή σηκώθηκε και τις καλοδέχτηκε γελώντας. «Βρε καλώστες μου, πάμε πάνω να ξεκουραστείτε». Της πήγε λοιπόν στην πάνω κάμαρα και της φίλεψε φρούτα και κρασί. Στο ποτήρι όμως της βασιλοπούλας είχε ρίξει ένα βότανο και μόλις αυτή το ήπιε ζαλίστηκε και αποκοιμήθηκε. Τότε η γριά πήρε τη Μιλού και τη Ροδού και βγήκαν έξω και έκλεισε και διπλωμαντάλωσε την κάμαρα. «Μια χαρά έγινε», τους είπε. «Τώρα να πάτε στο καλό και να ξεχάσετε ό,τι είδατε». Οι δύο γυναίκες έφυγαν χαρούμενες και γύρισαν στο παλάτι. Μόλις μπήκαν μέσα η Μιλού άρχισε να φωνάζει:
Δεν μας τα έκαλες καλά, ανιψιά. Γιατί να μας αφήσεις και να γυρίσεις στη μέση του δρόμου? Δεν έπρεπε να γυρίσεις μόνη σου στο παλάτι. Όσο Βασιλοπούλα και να είσαι, μου κακοφάνηκε. Γιατί δεν ήθελες να έρθεις στη φιλενάδα μου? Γιατί? Περάσαμε πολύ ωραία. Ο βασιλιάς αντάκουσε. Έτρεξε και λέει στην ξαδέρφη του: Τι τρέχει, Μαριγό μου? Τι λες για την κόρη μου? Βαρέθηκε και γύρισε πίσω, ξαδερφούλη μου, του απάντησε αυτή. Πότε γύρισε? είπε ο βασιλιάς. Όταν περάσαμε το δάσος, και να σου πω την αλήθεια, μου κακοφάνηκε που μας άφησε μόνες. Μα δεν ήρθε εδώ? φώναξε ανήσυχος ο βασιλιάς. Δεν ήρθε? είπε τάχα παραξενεμένη Μιλού. Αδύνατον, βασιλιά μου, θα ήρθε και δεν το ξέρεις. Μα ο βασιλιάς ρώτησε και του είπαν ότι η Βασιλοπούλα δεν είχε φανεί και δεν φάνηκε ποτέ. Και ψάξανε και βγήκανε έξω και ψάξαν τα λαγκάδια και τα δάση και τα χωριά. Στο βουνό όμως εκείνο δεν ανέβηκαν, γιατί πού να φανταστούν ότι εκεί θα βρισκόταν ένας πύργος κάτω από τα σύννεφα. Χάθηκε η κόρη μου, έλεγε κάθε τόσο απελπισμένος ο βασιλιάς. Τι συμφορά με βρήκε, αχ, γιατί να μην έρθω κι εγώ μαζί σας, βρε Μαριγό μου? Θα την είχα τώρα την κόρη μου κοντά όπως έχεις εσύ τη Βιολέτα σου. Και η Μαριγό, που είχε ντυθεί στα ολόμαυρα, έβαζε τα κλάματα και μυρολογούσε και έλεγε: Κάλιο να χανότανε 1000 φορές η Βιολέτα μου παρά η Βασιλοπούλα. Γιατί τώρα που χάθηκε η θυγατέρα σου, ξάδελφε, σβήνει η βασιλική σου γενιά. Και άρχισε πάλι να κλαίει, αμέσα της όμως γελούσε και χαιρόταν και έλεγε στην κόρη της τη Ροδού: Ροδού μου, του νου σου και τα μάτια σου στο βασιλιά, να τον περιποιείσαι όσο μπορείς για να σ' αγαπάει. Έννοια σου μάνα, έλεγε η Ροδού, και πήγαινε στο βασιλιά και δήθεν έκανε τη στενοχωρημένη που χάθηκε η ξαδελφούλα, και πότε του πήγαινε φασκόμηλα και πότε του έβαζε να φάει και πότε του έφτιαχνε πίτες, και έλεγε στο βασιλιά: Αχ, θύε μου, 1000 φορές να χανόμουν εγώ παρά που χάθηκε η Βασιλοπούλα. Και ο βασιλιάς μέσα στη λύπη του ήταν ευχαριστημένος που είχε 2 δικούς του ανθρώπους να τον παρηγορούν, και έλεγε μέσα του: Μιας και δεν έχω πια άλλο παιδί, να αφήσω το στέμμα μου στην ανιψιά μου και να την παντρέψω κιόλας με ένα Βασιλόπουλο. Ας τα αφήσουμε όμως τώρα αυτά και ας πάμε λίγο στη Βασιλοπούλα. Αυτή η κακομοίρα, μόλις ξύπνησε από τα βότανα που της είχε δώσει η γριά, βρέθηκε μέσα στην κάμαρα του πύργου. Πήγε να ανοίξει την πόρτα να βγει έξω, μα δεν μπόρεσε. Χτύπησε, φώναξε, μα τίποτα, κανένας δεν την άκουγε. Φώναξε βοήθεια και άρχισε να κλαίει και να φωνάζει: Θεία, θεία, Βιολέτα, ξαδερφούλα, που είστε? Όταν πια δεν πήρε απάντηση και κατάλαβε πως δεν την άκουγε κανένας, κατάλαβε ότι κάτι κακό είχε γίνει και η γριά την είχε κλείσει στην κάμαρα. Μετά όμως σκέφτηκε: μήπως έχει κλείσει σε μια άλλη κάμαρα αυτή η γριά τη θεία και την ξαδέρφη? Σαν βράδιασε, άκουσε βήματα στη σκάλα και σε λίγο άνοιξε ένα τετράγωνο παραθυράκι στην ξύλινη πόρτα και από κάτω η γριά της έβαλε λίγο ψωμί και λίγο νερό. «Να, πάρε το ψωμί και το νερό να φας», της είπε. «Κυρούλα», φώναξε η Βασιλοπούλα, «γιατί με έκλεισες εδώ μέσα? Πού είναι η θεία μου και η ξαδέλφη μου? Άφησέ μας να φύγουμε, σε παρακαλώ. Ο πατέρας μου θα έχει γίνει τρελός από την αγωνία του». Η γριά γέλασε και της είπε: «Μάθε, κοπέλα μου, πως όποιος μπαίνει εδώ δεν βγαίνει ποτέ. Όσο για τη θεία σου και την ξαδέρφη σου, αυτές έχουν γυρίσει τώρα στο παλάτι του βασιλιά και του είπανε πως χάθηκε στο δρόμο. Μα όσο κι αν έψαξαν οι άνθρωποι του, δεν μπόρεσαν να σε βρούνε. Έτσι θα πάρει η Ροδού τη θέση σου». «Ωχ, δυστυχία μου», φώναξε η δυστυχισμένη Βασιλοπούλα, «η θεία μου να μου το κάνει αυτό εμένα το κακό». Η γριά γέλασε πάλι και έκανε να φύγει. «Στάσου, κυρούλα», φώναξε η Βασιλοπούλα, «στάσου. Ό,τι σου δώσαν αυτές φλουριά, εγώ μπορώ να σου δώσω τα διπλά και τα τρίδιπλα αν μ' αφήσεις να πάω στο σπίτι μου». «Όχι», της είπε η γριά, «δεν θα σ' ανοίξω ποτέ, ακόμα κι αν μου δώσουν όλους τους θησαυρούς του κόσμου. Θέλω να πικραθεί ο βασιλιάς, να πικραθεί όπως πικράθηκα κι εγώ όταν με έδιωξε ο πατέρας του». Και η γριά έκλεισε το παραθυράκι και έφυγε. Η Βασιλοπούλα, η κακομοίρα, έκατσε κάμποση ώρα και νόμιζε ότι έβλεπε ένα κακό όνειρο, γιατί όλα αυτά της φαινόντουσαν απίστευτα. Κι ύστερα άρχισε να κλαίει με μαύρο δάκρυ και έμεινε 3 μέρες χωρίς να κλείσει μάτι. Ούτε ψωμί άγγιξε, ούτε νερό. Μετά την 4η μέρα το πρωί όμως άκουσε στο παράθυρο ένα φρτ φρτ. Κοίταξε και βλέπει το αγριοπερίστερο, το άσπρο το αγριοπερίστερο που είχε σώσει,
Και αυτός σαν την είδε, κούνησε 3 φορές τις φτερούγες του και είπε με ανθρώπινη φωνή: «Καλή σου μέρα, όμορφη χρυσή Βασιλοπούλα, για το καλό που μου έκανες, τι θέλεις να σου κάνω?» Μόλις το είδε η Βασιλοπούλα, άρχισε πάλι τα κλάματα. «Τι να μου κάνεις εσύ, περιστεράκι μου», είπε, «να άρχισε μόνο κάθε μέρα να σε βλέπω στη μοναξιά μου». «Θα έρχομαι», είπε το περιστεράκι και πέταξε μακριά. Μόλις έφυγε η Βασιλοπούλα, είπε μέσα της: «Τι κάθομαι και κλαίω, με το κλάμα δεν κερδίζω κάτι, πρέπει να βρω έναν τρόπο να φύγω από εδώ μέσα». Έκατσε τότε στο παράθυρο και άρχισε να συλλογίζεται τι να κάνει. Πήρε τότε το ψωμί και το έφαγε, ήπιε και λίγο νερό και το άλλο πρωί, όταν άνοιξε το παραθυράκι, η γριά της είπε: «Άκου, κυρουλά, δεν μπορώ να κάθομαι εδώ μέσα με σταυρωμένα τα χέρια από το πρωί ως το βράδυ, στενοχωριέμαι. Δεν μου δίνεις τον αργαλιό σου να υφάνω να περνάει η ώρα μου?» «Και δεν στον δίνω», είπε η γριά, «έτσι κι αλλιώς δεν τον θέλω». Της έφερε λοιπόν τον αργαλιό, της έδωσε και νήμα και η Βασιλοπούλα τον έστησε στο παράθυρο και άρχισε να υφαίνει. Την άλλη μέρα ήρθε το περιστεράκι και της είπε: «Καλή σου μέρα, όμορφη χρυσή Βασιλοπούλα, για το καλό που μου έκανες, τι θέλεις να σου κάνω?» Τότε η Βασιλοπούλα το αποκρίθηκε και του είπε: «Καλό μου περιστέρι, παρακάλεσε τη γη να σου δώσει λίγο από το χρώμα της, λίγο χρώμα να πάρεις και από τα δέντρα και από τις πέτρες και να μου τα φέρεις». «Καλά», είπε το περιστεράκι και πέταξε. Ύστερα από λίγο ήρθε και έφερε χρώμα από τη γη, από τις πέτρες και από τα δέντρα. Η Βασιλοπούλα έριξε στο νήμα της και το βάψε με το χρώμα της γης, των δέντρων και το χρώμα που έχουν οι πέτρες. Την άλλη μέρα το πρωί άνοιξε το παραθυράκι της πόρτας η γριά, της άφησε το ψωμί και της είπε: «Από ό,τι ακούω άρχισες να υφαίνεις, άκουσα το τάκα-τούκα». «Άρχισα, κυρούλα μου», της είπε η Βασιλοπούλα, «τι να κάνω εδώ μέσα ολομόναχη». Σαν έφυγε η γριά, ακούστηκαν πάλι τα φτερουγίσματα και φάνηκε πάλι στο παράθυρο το περιστεράκι. «Καλό μου περιστεράκι, πήγαινε και πάρε χρώμα από τις παπαρούνες, το χρώμα από τον ήλιο, χρώμα από τον ουρανό και χρώμα από το ποτάμι». Το περιστεράκι πήγε και της έφερε όλα τα χρώματα που ζήτησε, και από το σύννεφο και από τον ήλιο και από τις παπαρούνες. Ολημερής ήφαινε η μικρή Βασιλοπούλα. Στην αρχή ήφανε τις 2 γυναίκες στην αυλή της υφάντρας της. Ύστερα ήφανε τις 2 γυναίκες να αγκαλιάζουν το βασιλιά και τη Βασιλοπούλα. Ύστερα σε λίγο άρχισε να υφαίνει το βουνό που ανέβηκαν, τον πύργο που ήταν κρυμμένος μέσα στα σύννεφα και στο τέλος τη γριά την κακιά και την κάμαρα που ήταν κλεισμένη η Βασιλοπούλα. Ώσπου να τα φτιάξει όλα αυτά στον αργαλιό της, τελείωσε το πανί. Η Βασιλοπούλα το δίπλωσε καλά και την άλλη μέρα το πρωί που έφτασε το περιστέρι του είπε: «Καλό μου περιστεράκι, πέταξε στο δάσος και ψάξε να βρεις την Αλεπού. Την είχα σώσει κάποτε από τον τουφέκι του πατέρα μου και άμα τη βρεις, πες της να έρθει εδώ». Το περιστεράκι πέταξε στο δάσος, βρήκε την Αλεπού και εκείνη όλο χαρά την άλλη μέρα σκαρφάλωσε στο παραθυράκι. Και όταν είδε τη Βασιλοπούλα της είπε: «Ήρθα, καλή πεντάμορφη φτωχή Βασιλοπούλα, και ό,τι προστάξεις γρήγορα θα τρέξω να το κάνω». «Καλή μου Αλεπού», είπε η Βασιλοπούλα, «το ξέρεις το παλάτι του πατέρα μου, έτσι δεν είναι?» «Το ξέρω», απάντησε η Αλεπού, «το ξέρω, και ξέρω ακόμα πως έχουν γάμο σήμερα». «Μπα, έχουν γάμο?» ρώτησε η Βασιλοπούλα περίεργη. «Και ποιος παντρεύεται?» «Η ανιψιά του, η ξαδέρφη η Βιολέτα. Παίρνει ένα ξακουστό βασιλόπουλο και ο βασιλιάς, μια και δεν έχει άλλο παιδί, της αφήνει την κορώνα του και όλο το βασίλειο». «Τότε, Αλεπού μου, πάρε σε παρακαλώ το πανί και πήγαινε στο παλάτι την ώρα που θα είναι μαζεμένοι όλοι στο τραπέζι. Δώσω στο βασιλιά και πες του πως είναι ένα δώρο για το γάμο της ανιψιάς του, να το ξετυλίξει αμέσως για να δει αν του αρέσει». Η Αλεπού πήρε το πανί και έφυγε τρέχοντας. Έφτασε γρήγορα στην πολιτεία και πήγε στο παλάτι. Ρώτησε το φρουρό: «Μπορώ να μπω μέσα να δω το βασιλιά? Του φέρνω ένα δώρο για την ανιψιά του». Ο φρουρός την κοίταξε περίεργα και της είπε: «Είναι όλοι στο τραπέζι και τρώνε, αλλά αφού φέρνεις δώρο, έμπα». Μπήκε λοιπόν η Αλεπουδίτσα και πριν προφτάσει κανένας να την εμποδίσει, άνοιξε την πόρτα της σάλας και έφτασε μπροστά στο βασιλιά. Τον προσκύνησε και του είπε: «Βασιλιά μου, φέρνω ένα δώρο για το γάμο της ανιψιάς σου. Αυτή όμως που το στέλνει, σε παρακαλεί να το ξετυλίξεις τώρα, εδώ, και να δεις αν σου αρέσει». «Ποια το στέλνει?» ρώτησε ο βασιλιάς. «Βρε, ξετύλιξε το και θα το δεις», απάντησε η Αλεπού. Ο βασιλιάς φώναξε 2 υπηρέτες. «Πάρτε το πανί και αρχίστε να το ξετυλίγετε σιγά σιγά για να το δούμε», είπε.
Αυτοί πήραν το πανί και άρχισαν να το ξετυλίγουν. Αμέσως τότε όλοι φώναξαν και πρώτα απ' όλους η Μιλού και η Ροδού. «Τι ωραίο πανί! Τι όμορφα υφασμένο που είναι και τι ζωντανά χρώματα! Νομίζει κανείς ότι είναι αληθινό». Όσο το ξετύλιγαν όμως το πανί και θαύμαζαν τα όλα όσα εξιστορούσε, έβλεπαν σιγά σιγά όλη την ιστορία. Ο βασιλιάς και οι άλλοι χλώμιασαν και έτρεμαν και οι καρδιές τους σταμάτησαν και ξαφνικά σηκώνεται ο βασιλιάς και βάζει μια φωνή που τραντάζει την κάμαρα και όλο το παλάτι. «Η κόρη μου είναι, η θυγατέρα μου, αυτή ήφανε το πανί για το κακό που τη βρήκε». Και γύρισε στις δύο ανιφάντρες, τα μάτια του που έλαμπαν από θυμό και φώναξε «Πιάστε τες και τις δύο, μάνα και κόρη, και κλείστε τες στη φυλακή». Οι φρουροί έπιασαν τη Μιλού και τη Ροδού και τις έκλεισαν στη φυλακή και ο βασιλιάς με όλους κίνησαν να βρουν τη βασίλισσα. «Να θυμάστε το δρόμο που είδαμε στο πανί», φώναζε ο βασιλιάς. «Μην κάνουμε κανένα λάθος». Και τότε ακούστηκε μια φωνήτσα δειλά-δειλά. «Δεν χρειάζεται, βασιλιά μου, θα σας πάω εγώ». Γύρισε ο βασιλιάς και βλέπει την Αλεπού. «Μέσα στη συγκίνησή μου σε ξέχασα, καλή μου Αλεπού», της είπε. «Εσύ μπορεί να με ξέχασες, βασιλιά μου», αποκρίθηκε η Αλεπού. «Μα εγώ δεν ξέχασα ούτε εσένα, ούτε τη θυγατέρα σου που με γλίτωσε τότε στο δάσος, θυμάσαι?» Ο βασιλιάς θυμήθηκε και θαύμασε έτσι πως τα άφερε η τύχη να του ξεπληρώσει η Αλεπού το καλό που της είχε κάνει η κόρη του. Γρήγορα γρήγορα ανέβηκαν στο ψηλό βουνό και έφτασαν στον πύργο που τον σκέπαζαν μαύρα και πυκνά σύννεφα. Και μόλις έφτασαν, τους είδε η γριά και δεν μπόρεσε να αντέξει και από την κακία της έσκασε. Την ίδια στιγμή τα σύννεφα σκόρπισαν και ο ήλιος έλαμψε και έλουσε την κορφή του βουνού. Η μανταλωμένη κάμαρα της Βασιλοπούλας άνοιξε διάπλατα και η κοπέλα κατέβηκε κάτω σαστισμένη. Μόλις είδε τον πατέρα της, έτρεξε στην αγκαλιά του και έκλαψε από τόση χαρά. Όσο για το βασιλιά, δεν πίστεψε στην ευτυχία του και έκλαψε σαν μικρό παιδί. Ύστερα η Βασιλοπούλα χαιρέτησε το Βασιλόπουλο και το βεζίρι για τους αξιωματικούς του πατέρα της και όλοι μαζί γύρισαν στο παλάτι. Εκεί μαζεύτηκαν πάλι στο μεγάλο τραπέζι για να τελειώσουν το φαγητό που το είχαν αφήσει στη μέση και η ομορφιά της Βασιλοπούλας άστραφτε πιο πολύ από τα μεταξένια ρούχα της και τα διαματικά της. Τότε σηκώθηκε το Βασιλόπουλο και είπε στην υγειά του βασιλιά και της Βασιλοπούλας. «Βασιλοπούλα μου», της είπε, «πιο πολύ από την ομορφιά σου θαυμάζω την τέχνη και την προκοπή σου. Γιατί αν δεν ήξερες να υφαίνεις, θα ήσουν ακόμα κλεισμένη στον πύργο και ποιος ξέρει για πόσο καιρό ακόμα». Ύστερα από λίγο καιρό, η Βασιλοπούλα παντρεύτηκε το Βασιλόπουλο και πρώτο στα πρικιά της έβαλε το πανί που ήφανε. Και ο πεθερός της ο βασιλιάς το άπλωσε γύρω-γύρω στους 4 τοίχους της σάλας και όσοι έμπαιναν μέσα εκεί το έβλεπαν και θαύμαζαν το τι είχε πάθει η Βασιλοπούλα. Μα πιο πολύ θαύμαζαν την τέχνη και την προκοπή της. Και ήσαν αυτοί καλά και όπως λέμε εμείς εδώ στα παραμύθια, και εμείς καλύτερα. Θα σου πω ένα παραμύθι στο ράδιο Αλιβέρι 1 της Νέας Εποχής.